Σήμερα μιλάμε για ένα προϊόν, το Muro Naturale, ένα προϊόν που βασίζεται στον ασβέστη με 169 χρώματα, ένα εντελώς λίο προϊόν, πολύ ευχάριστο στην αφή και το οποίο περιέχει μίκα, μαρμαριγία, ένα ορυκτό που παρέχει τις αντανακλάσεις της φύσης. Όπως πάντα, η δουλειά μας αρχίζει με την εφαρμογή του Primus. Η σύνθεση του χρώματος είναι πολύ εύκολη. Παίρνουμε το επιλεγμένο χρώμα και το φτιάχνουμε με τα πρόσθετά μας. Τώρα το Primus είναι στεγνό. Αφήνουμε το προϊόν να ξεκουραστεί λίγο και τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε στην εφαρμογή. Αφού το απλώσουμε για μερικά μέτρα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη σπάτουλα προς την αντίθετη κατεύθυνση για να απομακρύνουμε τυχόν ατέλειες. Εφαρμόσαμε το προϊόν σε ολόκληρο τον τοίχο και είναι πολύ υγρό. Όταν γίνει αδιαφανές, θα είναι ώρα να το λιάνουμε. Τότε θα σας δείξουμε. Μετά από μια μισή ώρα ή δύο, αρχίζουμε να βλέπουμε ότι υπάρχουν μερικές περιοχές όπου αυτό φωτίζεται και αυτή είναι η στιγμή για να το κάνουμε πιο συμπαγές και να κάνουμε τον τοίχο λίο άνισο με ελαφρές κοιλίδες, εν συντομία έναν φυσικό τοίχο. Liscio, non uniforme, leggermente macchiato, insomma un muro naturale. Αυτό το νερό που ψεκάζουμε χρησιμοποιείται για να μαλακώσει το προϊόν και να το αφήσει να λιάνει ομοιόμορφα. Τα μικρά στίγματα που βλέπουμε είναι τα στίγματα του μίκα, μαρμαριγία, που μπορεί να τα απλώσουμε ενώ συμπιέζουμε, επομένως να πρέπει να λιανθεί το σημείο όπου έχει μείνει κάποιο σημάδι. Occupiamoci di lisciarlo lì dove ha lasciato un segno. Ο τοίχος αρχίζει να στεγνώνει. Βλέπουμε τα φωτεινότερα τμήματα είναι ακόμα υγρά. Ήρθε η ώρα να πάρουμε το γάντι τώρα και να διαλύσουμε. Magari lasceremo per ultime. È il momento di prendere il nostro guanto e lucidare. Questo prodotto si lucida con il nostro guanto. Vediamo, Andrea. Πολύ εύκολο. Ο τοίχος έχει βασικά τελειώσει. Μπορούμε να τον αφήσουμε έτσι αν θέλουμε να είναι θαμπός. Αν θέλουμε να είναι στυλπνός, μπορούμε να κάνουμε άλλα πράγματα, αλλά πάνω απ' όλα μπορούμε να σχεδιάσουμε γραμμές. Τώρα ο Ανδρέας θα μας δείξει πόσο εύκολο είναι. Adesso Andrea ci fa vedere quanto è facile. Έχουμε τελειώσει τις γραμμές, αλλά αυτό που θέλω να δείτε είναι η σκόνη μίκα, μαρμαριγία, που αρχίζει να ξεχωρίζει τώρα, δίνοντας την αίσθηση ενός φυσικού τοίχου. Τώρα έχει πραγματικά στεγνώσει. Αυτό θα είναι το τελικό χρώμα, ενώ αυτό είναι ένα ενδιάμεσο χρώμα, σχεδόν στεγνό. Εάν το θέλουμε να είναι λίο και πιο στυλπνό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη σπάτουλά μας και να το λιάνουμε ακόμη περισσότερο. Possiamo passare con la spatola e lisciare ulteriormente. Τώρα, μια μικρή συμβουλή για τους ειδήμονες.
Αυτή είναι η στιγμή που η σπάτουλά σας κάνει το σωστό ήχο. Ας ακούσουμε πώς ακούγεται. È musica, questa è la musica della spatola quando il prodotto è veramente liscio. Είναι μουσική. Αυτή είναι η μουσική της σπάτουλας, όταν το προϊόν είναι πραγματικά λίο. 2 ώρες αργότερα είναι ομοιογενές και εντελώς στεγνό. Η επιφάνεια είναι πολύ λία, ευχάριστη στην αφή, μια Muro Naturale με αυτές τις αντανακλάσεις και τις λάμψεις φωτός. Naturale, con dentro questi bagliori, questi cenni di luce.